Για στο σημερινό βίντεο θα παίξουμε Minecraft. Μαζί με εμένα. Με τον φίλο μου. Που ίσως τον έχετε δει και στο προηγούμενο βίντεο. Αν τον έχετε δει τώρα. You lose. Επίσης στο κανάλι. Teddy όχι εντάξει, Teddy Bear is good. Του αρέσει το Teddy Bear. Ναι, Καλά είναι αυτό και το Teddy Bear που έχεις εκεί. Εμένα δεν μου αρέσουν τα Teddy Bear. Σε όποιον αρέσουν τα Teddy Bear. Σε όποιον αρέσουν τα Teddy Bear να κάνει leave ένα comment. Και άντε πάλι πρέπει να βγω ρε φίλε, το πιστεύω, γιατί λαγκάρω πάλι. Μπαίνουμε στο παιχνίδι. Βγήκαμε και οι δύο γιατί βγήκα από το παιχνίδι. Φτιάξω ένα σερβερ τώρα να μπει ο φίλος μου. Μην το φτιάξεις εσύ, εγώ θα το φτιάξω. Όχι, απλά κάνω έτσι. Μα ακόμα δεν μπήκα ρε φίλε. Παιδιά σας αρέσει τη μουσική. Δεν ακούνε καν. Μάμα. What Το τέτοιο και το φίλο μου το φεύγω και λέει μάμα. Εμένα δηλαδή. Μάμα. Μάμα. Guys, bro μου, αν έχω παράξενο όνομα δεν είναι καν. Δεν είναι τίποτα. Τίποτα παιδιά, τίποτα. Καμιά βλυσιά δεν είναι τίποτα, παιδιά. Τι από βρυσιά, bro μου, τι λες ρε, εσύ βρίζεις όλη μέρα. Μπορεί. Τι εννοείς μπορεί. Γιατί... Μπες, γιατί δεν μπαίνει, δεν μπαίνει. Ένα μαύρο τίποτα βλέπω. Ένα μαύρο τίποτα. Ξαναβγαίνω ρε φίλε. Παιδιά θα φτιάξει τελικά ο φίλος με έναν κόσμο, δεν γίνεται. Είχα φτιάξει έναν κόσμο. Φτιάξε έναν ακόμα κόσμο να μπούμε γιατί δεν γίνεται τώρα. Αυτή η φωνή είναι πολύ... Πάτα το. Ήταν ένα εκεί. Φόρε παιδιά, λαγκάρι. Πείτε στα comments τι άλλο παιχνίδια θέλουν να παίξουν. Περιμένετε παιδιά. Τώρα μπαίνω. Συγγνώμη τώρα σας ταλαιπωρώ και σας μιλάω τόση ώρα και δεν έχω πει να παίξω, αλλά δεν μπορώ να κάνω κάτι. Λαγκάρι όλη την ώρα. Πάτε στις multiplayer. Ναι. Κάνε έναν πες. Έναν κόσμο. Ναι, τώρα λαγκάρι. Multiplayer, friends. Μη λαγκάρεις ρε φίλε, πω. Να κάνω να μην είχαμε διαφημίσεις. Όντως. Ο φίλος μας, ο Νίκονας World, Άστο τώρα ρε φίλε. δεν έχει διαφημίσεις. Να του κάνω και subscribe στον Νίκονας World. Είναι καλό παιδί. Δεν είναι. Πιστέψτε με. Έχει 36 subscribe και παίζει κλάσμα και royal. Μη μπρο, μίλα στο δικό σου. Τι είναι αυτό, πέτανε. Δεν πέταξε. Δεν έχεις καν κόσμο. Να περιμένεις. Να μπήκε. Ναι, πρέπει να περιμένεις να λαγκάρω. What the f... Τι λαγκάρω ρε μπρο. Freak. Περιμένω. Freak είναι καλή λέει. Περιμένω. Πού είσαι ρε. Είναι στις πέτρες. Εντάξει. Εγώ πάω να κόψω ξύλο. Και εγώ. Αγγελάδες κόπτες. Πήγαινε στο άλλο ρε φίλε. Στο μόνο. Αγγελάδες κόπτες. Θέλουμε την κόπτα. Και μόνο. Εσύ σκοτώνεις, εγώ μαζεύω ξύλο. Αυτό είναι καλή στρατηγική. Έλα εδώ. Πού πας ρε. Αγγελάδα χοντρή. Ρατσιστή ρε φίλε. Τι είναι ρατσιστής. Πόρε. Δεν ξέρω πολύ ελληνικά. Σίγουρα ξέρει. Μεθαίνω. Πού
είναι το. Crafting table. Ντουν. Λίγα dirt. Εγώ χρειάζομαι πολύ dirt. Γιατί? Γιατί? Να φτιάξουμε σπίτι από dirt. Μετά θα πάρουμε πάρα πολύ ξύλο να φτιάξουμε. Λάμα! Μην το φάρες, θα σε φτύσει. Με φτύσει. Μπορώ να ανέβω πάνω στο λάμα. Λάμα. Now, με φυλάς, crafting λάμα. table. One crafting table. Πάρα πολλά από αυτά. Πολλά Αυτό είναι το sticks. part 1. Minecraft. Όντως, part 1. Με αγαπάει το λάμα. Σίγουρα δεν το φίλησα. Hey, yo, bro. Μαζί μου yo, λάμα. Hey, yo, bro. Έχω διαθύνει. Αυτές οι διαφημίσεις είναι. Hey, yo, bro. Hey, yo, bro. What are you doing, bro? Είναι αυτό το πράγμα. Ρε. Έτσι και με φτύσει, θα πεθάνει το λάμα σου. Μην το βαρέσεις. Πάρε το σπαθί. Συγγνώμη λάμα. Πού είναι το σπαθί? Πού είναι το να. Πάρε το. Και το pickaxe και το axe. Άξ, χρειάζομαι. Πάρε το. Άξ, χρειάζομαι. Πάω να σπάσω περαιτέρω. Αυτό είναι ναός. Α, όχι. Να, δεν. Τι είναι αυτό, ρε μπρο. Ποιος το έκανε αυτό? Θα βγω. Τι άλλης? Είναι δικό μου σερβερ. Τι άλλης, αφού είμαι στο σερβερ. Είναι δικό μου σερβερ. Δικό μου είναι. Έχεις ακόμα 2 λεπτά βίντεο. Θα κάνει το part 2. Μπορώ να το κάνω και σήμερα. Το ξέρω. Έλα μπες ρε φίλε, ρε πράγμα, μπες. Με το ξύλο μπορώ να φτιάξω ένα crafting table, αλλά έχεις εσύ ένα crafting table. Για κάποιο λόγο δεν μου μπαίνει όταν... Να το crafting table σου. Παιδιά, δεν Χρειάζομαι καταλαβαίνω τι πέτρα. γίνεται. Έχει ένα crafting table. Αυτός εδώ και δεν φτιάχνει τίποτα με πέτρα. Ναι, γιατί χρειάζομαι ξύλο. Και δεν μπαίνει αυτό το crafting table, το κινητό. Θα τελειώσει κάπου εδώ το βίντεο. Γι' αυτόν, παιδιά, μην νομίζετε. Okay, bye. Για μένα δεν τελειώνει το βίντεο. Πάμε, παιδιά, να συνεχίσουμε το share. Το share. Το YouTube. Συνεχίζουμε εμείς να αφήνουμε αυτό, να αφήστε τον. Θα παίξω μόνος μου. Δεν είναι καλός αυτός. Θα κάνει κάτι. Αυτό είναι το βίντεο μου. Πήγαινε πιο κάτω. Teddy bear με λένε. Μπορώ να γράψω τι είναι. Αυτό γράφω ο τίτλος. Δεν ξέρω. Και θα γράψω Δεν ξέρω αλβανικά. Minecraft Part 1. Αυτό θα γράψω. Το thumbnail θα είναι δεν ξέρω. Παιδιά, μπαίνουμε εμείς. Αφήστε τον φίλο μου. Παίζουμε 2 λεπτά, εντάξει. Περιμένει αυτός να το φτιάξει. Εγώ κάθομαι και παίζω. Εσύ έχεις κάνει βίντεο εσύ. Ναι. Μπορείς να με βοηθήσετε εδώ πέρα. Μπαίνει μόνο του. Απλώς περιμένεις να γεμίσει 2 φορές. Και αν δεν γεμίσει 2 φορές και πάλι θα ανεβεί, οπότε εντάξει. Παιδιά. Δεν έχω και κάτι το σημαντικό. Πρόβατο. Ένα βίντεο. 77, 86. Θέλω και πολύ ξύλο για να πάρω μαλλί. Ξύλο τι εννοείς, αυτό που βαράμε ή αυτό? Όχι ρε φίλε.
Μπορώ να βρω. Τι είναι αυτό? 2, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 14, 13, 12, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, τελώς. Κι άλλη διαφήμιση. Πόσο διαφημίσει. Δεν πατάγεται. Προτέρες, πατήστηκε. I just lag, bro. Τι πατάω. Γεμίζει μόνο το κενά. Παιδιά, πάμε, συνεχίζουμε εμείς. 12 λεπτά, εντάξει, μπορώ να περιμένω 12 λεπτά. Αλλά πρέπει να βρω ένα βίντεο. Αν και κοιτάξτε, επειδή λαγκάρει τόσο πολύ, παιδιά λαγκάρει τόσο πολύ, κάπου εδώ τελειώνει για το σημερινό βίντεο. Όχι το σημερινό, απλώς το βίντεο. Bye bye guys.